I don't know what I hate wearing worse, your face or your body. So why don't we just trade back? Can't get back what you've taken from me. Oh well, plan B. Let's just kill each other. Leaving behind the pain in the building blocks. Όταν θα ακούσεις τις νεκρές ψυχές θα τραγουδάνε, όταν θα βλέπεις πορφυρά ποτάμια να κυλάνε, όταν θα δεις πως η χαρά ήταν απλώς μια μάσκα, όταν τα όνειρά σου θα γίνουνε μαύρα και άσπρα, τις νύχτες θα έρχεσαι να μην ξαναξυπνήσεις, μέσα στον καθρέφτη θα κοιτάς και θα λυγίζεις. Όταν το σκοτάδι θα γίνεται φως, τότε θα καταλάβεις ότι είσαι ζωντανός. Χάρτινα πρόσωπα σε άδεια κεφάλια, πρόσωπα κεφάλια γεμάτα από μπουκάλια. Ξενέρωμα από το ξημέρωμα στη νύχτα, τουλάχιστον σαν 20 οφθαλμαπάτες δεν είχα. Σαν κλώνα τροβατώ μια ζωή σε μια μπάλα, που κάποιος τη ζωγράφησε δύο μάτια μεγάλα και ένα τεράστιο χαμόγελο. Μια περίεργα χαμογέλαστη φάζα είναι η γη που ζούμε και είναι ανώφελο να μείνεις λυπημένος. Τίποτα δεν βγάζεις με την θλίψη, χαμογέλαμα μέσα σου θα μένεις πάντα θλιμμένος. Τα αναθυμιάσματα που σκοτώνουν τη λογική είναι εκεί για να σε παρασύρουνε σε μια χαρά εξωπραγματική. Ξεγέλασε τον εαυτό σου τώρα που μπορείς με το να βυθιστείς μες στον ωκεανό της πρόσκαιρα πρόστιχης ευχαρίστησης, ανοίγοντας μέσα το κάθε ίχνος συνείδησης. Ή πάρε στυλ κάποιον κωμικό για πρότυπα, ο Τζόκερ και ο Μίμος να ξέρεις πως έχουνε προσωπικότητα, όμως δεν τη δείχνουνε στον κόσμο γιατί η διασκέδασή του θα χαλάσει. Θυμάσαι που σου έλεγα πως όλα ήταν εντάξει, δεν ήταν. Ο Νίκος τα έχει χάσει, είπαν και ακόμα το λένε. Ποτέ σας τον Νικολή δεν γνωρίσατε, δεν ξέρετε οι εσόκλειστοι πόσο δύσκολα κλαίνε. Ψυχική παραμόρφωση από συγκρούσεις συναισθημάτων, στη χώρα του ποτέ μεταλλάχτηκε σε χώρα ψυχολογικών τραυμάτων. Ο χρόνος δεν περνάει εδώ δεν παίζει αύριο και χθες. Εδώ πολλά αδέρφια γίνανε απλές σκιές. Ξέρεις τι, μάλλον ήτανε τυφλές και άκουσαν για φρίκες, για φιγούρες τραγικές που σέρνανε αλυσίδες. Είναι σαν να στέκομαι ώρα δίπλα σου και εσύ δεν μ' είδες τις άδειες σελίδες μου μέρα τη μέρα γεμίζω. Παίρνω εικόνες στο λόγο μου, χτίζω μένω σε αυτά που κοπεί πιστός και σου θυμίζω πως από τη φύση το αυτό καταστροφικός γεννιέται. Ζυμαγαλιέται, αν έχει τσίπα το κρατά χαμηλά, ιδάλλως πουλιέται. Στην εποχή που τα πάντα παίρνουν τιμή, συγκάτοικοι στην τρέλα που το μόνο που υποχώρησα από τότε είναι η ακμή. Και έχουν περάσει τόσοι φίλοι τη γραμμή που μας χωρίζει. Μα ακόμα ακούω κάποια φωνή που μες στα αυτιά παράνοιες ψιθυρίζει. Σε μια τρύπα πίσω από τη συνείδησή μου, μου είναι τόσο δύσκολο να καταλάβω τι μου λέτε. Κάποιες φορές μοιάζει χαμένος σκόπος το να προσπαθείς να επικοινωνήσεις με κάποιον που δεν μιλιέται. Δίνω το καλύτερό μου εαυτό, μα πέρα από αυτό ανασένω ζω, μισώ αγαπώ σε έναν κόσμο που θα λέγα αρκετά πλαστικό. Δεν προσπαθώ πια τίποτα να βρω, κατάλαβα πως όλα είναι εδώ και τώρα. Λεπτό το λεπτό, ώρα με την ώρα παίρνω όθηση, βγαίνω με φόρα γάμα την προώθηση. Γράφω σαν ζω παλεύοντας να ανέβω μια νηφόρα. Μας φτιάξαν περιβάλλον στείνοντας βιτρίνες κατά μήκος της επέκτασης του εγώ, όταν δεν έχει ανάγκη στις δημιουργεί. Είμαστε ελεύθεροι μαγεριζομένοι στη γη. Κι άντε να δούμε που θα μας βγει, πνίγω την οργή. Όταν βρίσκομαι σε νου καταστολή, κόσμοι ανάποδοι το σήμερα, συνέπεια του χθες. Αναμνήσεις καλές και κακές, καρτίνα πρόσωπα που συναντάμε στις αστικές φυλακές. Κρύβουν την έκφραση, πρόθεση. Εγώ και εσύ είναι μια άλλη υπόθεση. Μα στην πλειοψηφία οι άνθρωποι έχουν τάση να φοράνε προσωπία με σκοπό να κρύψουν τα αληθινά συναισθήματά τους. Τα καθημερινά για σήμα εγκλήματά τους, τα προβλήματα που τους απασχολούν. Αγνώστοι μεταξύ τους, μα θόρυβο κοινό προκαλούν. Καθώς κυλούν ανέκφραστα, ακανόνιστοι πορεία που ακολουθούν.